Ξέρεις τι κερδίζεις όταν κολυμπάς για μισή ώρα στη θάλασσα? Γεια σου, είμαι η Δάφνη, διδασκώ πιάνο και γιόγκα, λατρεύω το κολύμπι και σε καλωσορίζω σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς «Χωρίς σενάριο». Όταν λέω κολυμπάς, εννοώ κολυμπάς. Όχι μένεις στα ριχά και πλατσουρίζεις για 2 λεπτά ίσα για να δροσιστείς. Ζούμε στην Ελλάδα, μια χώρη γεμάτη θάλασσες. Αν είσαι από αυτούς που μοιάζουν με τα ψάρια του ρηχού νερού, πάρε το χρόνο σου να μάθεις να κολυμπάς σαν δελφίνι. Ένα μεγάλο ποσοστό της ύπαρξής μας είναι νερό και μέσα στο νερό αισθανόμαστε στο φυσικό μας περιβάλλον. Το κολύμπι είναι μια εξαιρετική ήπια άσκηση, τεράστια βοήθεια για τις αρθρώσεις και τη σπονδυλική στήλη, μια που μέσα στο νερό, ορίσε, τώρα κάνω και το πετάς και δεν έχεις τη βαρύτητα. Κινηθείτε ελεύθερα, χωρίς κραδασμούς, πέρα από το σώμα. Το κολύμπι στη θάλασσα φέρνει βαθιά εφορία και χαρά, θυμίζοντάς μας τους πρώτους 9 μήνες της ζωής μας στη μήτρα. Επιπλέον, η θάλασσα εκπέμπει αρνητικά ιόντα, που δεν είναι καθόλου αρνητικά, κακά, αλλά βοηθούν στην εξισορρόπηση του ηλεκτρικού μας πεδίου. Μισή ώρα παραμονή στο αλατισμένο νερό καθαρίζει ουσιαστικά το ενεργειακό σύστημα και τα τσάκρα του σώματος. Σπουδαία βοήθεια. Τι περιμένεις? Τώρα είναι η ώρα για χαρούμενα πλατσουρίσματα στα υπέροχα νερά της Ελλάδας. Αν σου άρεσε αυτό που άκουσες, ακολούθησέ με. Εδώ, πάτα like, κάνε share, έλα μαζί μου στα social και κολύμπα σαν ψάρι. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.